χαλαρός το λουράκι σου. Κάτσε λιγάκι στην. Ο οδηγός αυτός ο ημάδας για να μπορέσει να σας δουλέψει. Αν δεν έχετε όλο αυτό το πράγμα μαζί, μπορείτε με το ένα χέρι εδώ να είναι χαλαρό το λουράκι. Δεν τον έχουμε συνέχεια στο σπεσάρισμα. Χαλαρό. Αυτός τώρα λίγο πιο τράβηξα, έκατσε κατευθείαν. Το ένα το χέρι εδώ. Εδώ που είναι η θηλιά, επειδή τώρα αυτό το σκυλάκι δεν έχουμε πρόβλημα, αλλά αυτά τα σκυλιά που είναι μεγάλα, τι γίνεται, πιάνετε τη θηλιά με τον αντίχειρα και το γυρνάτε από πάνω. Ώστε αν τραβήξει το σκυλί και πάνω να πέστε, ανοίγετε τα δάχτυλα, έφυγε. Δεν είναι αυτό το πράγμα. Μας παίρνει και μαζί, μας πάει η πόρτα. Είναι αυτό, από πάνω και μέσα. Και ανοίγει. Και εδώ η μάτας, είμαστε σε αυτή τη φάση στο μαζί και παίζουμε όταν το σκυλί έχει κάνει αυτές τις επιβολές, μόνο το δάχτυλα ακούνε. Δεν έχει ανάγκη αυτά. Δηλαδή, περισσότερο δεν έχει δύναμη, έχει το πόσο καρία γίνεται. Μαζί και έχουμε πάνε μαζί. Δηλαδή δεν το κάνουμε μαζί. Δεν υπάρχει αυτό. Υπάρχει, πηγαίνουμε μαζί. Μαζί. Επίσης, αν κάποιος τώρα είναι λίγο πιο αντίφασος, έχετε βγει στον κόσμο, δεν έχει βγει αρκετά για οποιοδήποτε λόγο, τάκ, δεν θα βγει στον κόσμο. Ούτε κλώτσο, ούτε τα κουνάκι να βάλουμε κόλλη, τίποτα. Με το κάτω μέρος με αυτό. Τάκ, καλό. Γιατί αυτός έχει συνηθίσει, σου λέει τραβάω λαιμό, αυτό του φαίνεται περίεργο. Βλέπει ποιος είναι κι άλλος από πίσω.